Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Τι λέτε, μαλλί μου, καταρχάς, πώς σας φαίνεται το νέο look? Έχεις και εσύ Land Rover και ψάχνεις να βρεις ανταλλακτικά? Μάλλον είσαι στο κατάλληλο μέρος. Πάμε να δούμε τι έχουμε. Καταρχάς, θέλω σχόλια για το καινούριο μου look. Σας αρέσει? Τι έχουμε σήμερα? Έχουμε μια τετράδα αμορτισέρ πρώτης εφαρμογής για Range Rover του Group Land Rover. Κοινώς είναι αμορτισέρ με αερόφουσκα κομπλέ, made in Ηνωμένο Βασίλειο. Ο πελάτης θα βρει και σε εμάς την καλύτερη τιμή. Για να δούμε και τα άλλα. Γνήσιο της Land Rover πρώτης εφαρμογής. Αυτά που βάζει και το εργοστάσιο. Να μην τα λέμε συνέχεια, μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας στους τρόπους που ξέρετε, μέσω των social media, ακόμα και μέσα από το TikTok μπορείτε να στείλετε κάποιο μήνυμα και να σας απαντήσουμε. Έχουμε ξεκινήσει συνεργασία, υπάρχει πληθώρα ανταλλακτικών για αυτοκίνητα της εταιρείας Land Rover. Ευχαριστούμε πολύ, να είστε καλά, καλή συνέχεια.